Ο ΕΟΠΗ, ο οργανισμός που φροντίζει για την υγεία του συνόλου των πολιτών της χώρας και προμηθεύεται υπηρεσίες καθώς και ιατροτεχνολογικά προϊόντα από χιλιάδες παρόχους, ξεκινά βήμα-βήμα να επιλύει προβλήματα και δυσλειτουργίες ετών. Οι πάροχοι, για παράδειγμα οι συμβεβλημένοι ιατροί, τα ιδιωτικά θεραπευτήρια, τα διαγνωστικά κέντρα και άλλοι, προωθούν σε ετήσια βάση περίπου 100 εκατομμύρια σελίδες παραστατικών στις υπηρεσίες του οργανισμού σε όλη την Ελλάδα. Αυτές οι υποβολές στιβάζονταν σε κούτες δίπλα στα γραφεία των εργαζομένων και στους χώρους εξυπηρέτησης των πολιτών. Και φυσικά τέτοιου είδους αρχεία δεν διευκολύνουν στο έργο της διαδικασίας της εκαθάρισης. Έτσι δημιουργήθηκε και τροφοδοτείται το λεγόμενο χαρτοβασίλειο του οργανισμού. Ως βέλτιστη λύση για αποτελεσματικό και γρήγορο έλεγχο των υποβολών των παρόχων, επιλέχθηκε η διαδικασία της ψηφιοποίησής τους. Η μελέτη και ο σχεδιασμός της νέας διαδικασίας δεν ήταν εύκολο έργο και απέτησε σύνθεση νομοθετικών ρυθμίσεων αλλά και τεχνικών παρεμβάσεων τόσο στο επίπεδο των πληροφοριακών συστημάτων όσο και στη λειτουργία του οργανισμού. Ο σχεδιασμός της νέας διαδικασίας περιλαμβάνει συγκεκριμένα βήματα και ενέργειες. Οι κούτες που επί χρόνια στιβάζονταν στις διάφορες υπηρεσίες του οργανισμού, αλλά και οι νέες υποβαλλόμενες δαπάνες των παρόχων, συλλέγονται πλέον σταδιακά σε ένα κέντρο παραλαβής για όλη την Ελλάδα. Αμέσως μετά ξεκινά ο διαχωρισμός τους ανάλογα με την κατηγορία παρόχου. Εδώ πραγματοποιείται ίσως η σημαντικότερη λειτουργία της όλης διαδικασίας, η ψηφιοποίηση. Καθένα από αυτά τα μηχανήματα μπορεί να σαρώσει ως 20.000 σελίδες ανά ημέρα. Κάθε σελίδα σαρώνεται και έτσι δημιουργείται ένα ηλεκτρονικό αρχείο πολύ εύκολα διαχειρίσιμο. Μία δουλειά που παλιά απαιτούσε μήνες για να ολοκληρωθεί, σήμερα ολοκληρώνεται σε ελάχιστα μόλις λεπτά. Με χρήση ειδικού λογισμικού για δειγματοληψία, διεξάγεται ηλεκτρονικά ο κλινικός και διοικητικός έλεγχος των υποβολών από εξειδικευμένο προσωπικό του οργανισμού και με τον τρόπο αυτό ολοκληρώνεται και οριστικοποιείται η διαδικασία του ελέγχου. Μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας της ψηφιοποίησης, το φυσικό αρχείο τοποθετείται σε ειδικές συσκευασίες και μεταφέρεται προς αποθήκευση. Σύντομα το αρχείο μας θα είναι ψηφιοποιημένο και χρηστικό, όπως αρμόζει σε έναν σύγχρονο οργανισμό. Και αυτό θα μας βοηθήσει να λειτουργούμε αποδοτικά προς όφελος των πολιτών. Ο ΕΟΠΗ μπορεί να γίνει ένας ασφαλιστικός οργανισμός πρότυπο. Ίσως ακούγεται υπερβολικό, αλλά στόχος μας είναι να το πραγματοποιήσουμε.